Φίλες και φίλοι, Σπύρος Κυπριανού, εδώ που διεξάγει το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Youth League Limassol 2022. Στον χώρο βρίσκεται και ο πρόεδρος του ΚΟΑ, ο κ. Ανδρέας Μιχαηλίδης, μαζί με τον πρόεδρο της Κυπριακής Ομοσπονδίας Καράτε, τον κ. Ανδρέα Βασιλείου. Κ. Ανδρέα Βασιλείου, μαζί μας και ο πρόεδρος του ΚΟΑ σήμερα. Τι συζητήσαμε? Σίγουρα ενημερώσαμε τον αγαπημένο πρόεδρο του Κυπριακού Οργανισμού Αθλητισμού, τον κ. Ανδρέα Μιχαηλίδη, πολύ καλό φίλο μας και υποστηριχτή γενικότερα του αθλητισμού, αλλά ιδιαίτερα της Κυπριακής Ομοσπονδίας Καράτε, γιατί όντως ο ΚΟΑ έχει στηρίξει με πολλούς τρόπους, με ποικίλους τρόπους, τη διοργάνωση αυτού του προαθλήματος. Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι προς αυτή την κατεύθυνση. Έχουμε κάνει ενημέρωση στον κύριο πρόεδρο ότι έχουμε ένα πρωτάθλημα στο οποίο μετέχουν 51 χώρες, 1.600 αθλητές, 400 προπονητές, 77 διαιτητές. Επιπλέον, οι συνοδοί, οι γονείς και οι φίλοι οι οποίοι έχουν έρθει από το εξωτερικό. Υπολογίζουμε ότι έχουμε περίπου 2.500 κόσμου εδώ στη Λεμεσό, η οποία έχει κατακλειστεί. Έχουν κατακλείσει 15 ξενοδοχεία της Λεμεσού όλες αυτές οι ξένες αποστολές. Και έχουμε ενημερώσει τον κύριο πρόεδρο. Μόλις τώρα κατακτήσαμε και το πρώτο μας χάλκινο μετάλλιο με τον Αλέξη Τσανκαρά. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι. Παρά το γεγονός ότι είχαμε πολλά πλασαρίσματα στην 5η και 7η θέση και πάρα πολλές νίκες. Κύριε Μιχαηλίδη, και πέρσι εδώ και φέτος εδώ, γέμισε νεανικά χαμόγελα, νεαρούς φιλόδοξους καρατέκα το στάδιο. Εσείς από την Τάσαν ΚΟΑ, μια πολύ μεγάλη διοργάνωση για τη Λεμεσό, ίσως μεγαλύτερη τα τελευταία χρόνια. Τι έχουμε να πούμε για το? Έχουμε να πούμε ότι είμαστε πάρα πολύ ικανοποιημένοι. Και θέλω να συγχαρώ τον φίλο πρόεδρο της Ομοσπονδίας Καράτε, τον Ανδρέα Βασιλείου, και τους συνεργάτες του, γιατί έχουν πετύχει να φέρουν στην Κύπρο και τη Λεμεσό αυτή τη μεγάλη διοργάνωση. Ο Κυπριακός Οργανισμός Αθλητισμού ήταν από την πρώτη στιγμή έμπραχτα δίπλα από την Ομοσπονδία και χαίρομαι ιδιαίτερα που βλέπω μια τέτοια πολύ μεγάλη διοργάνωση στο Σπύρος Κυπριανού, το Αθλητικό Κέντρο, το οποίο είναι ένα στολίδι. Μια μικρή παρένθεση, το έχουμε αναβαθμίσει πλήρως πρόσφατα με ένα σημαντικό ποσό και έτσι τώρα είναι πλήρως έτοιμο για να φιλοξενήσει τέτοιες διοργανώσεις. Νιώθω μαγεία που είδα τόσο κόσμο μέσα στο γήπεδο μετά από τα φρικτά δύο χρόνια που περάσαμε με την αρρώστια αυτή που μας χτύπησε, της πανδημίας. Ο αθλητισμός χτυπήθηκε όπως όλες οι εκδηλώσεις της ζωής μας, όμως τώρα σιγά σιγά επανέρχονται πίσω ο κόσμος και οι αθλητές στα γήπεδα και αυτό είναι το μεγαλύτερο μήνυμα που παίρνουμε. Ο ΚΟΑ θα συνεχίσει να στηρίζει την προσπάθεια και της Ομοσπονδίας Καράτε και όλων των Ομοσπονδιών. Όλα τα αθλήματα θα πρέπει να προβληθούν. Έχω ενημερωθεί πλήρως από τον πρόεδρο Βασιλείου και τους συνεργάτες του της εκτελεστικής διεθνούς και θα μελετήσουμε, θα συναντηθούμε την ερχόμενη εβδομάδα με τον Ανδρέα Βασιλείου για να κουβεντιάσουμε όλα τα θέματα που έχουν τεθεί πάνω στο τραπέζι. Κύριε Μιχαηλίδη, σας ευχαριστούμε. Χαιρόμαστε που έρχεστε και στα σταδιά. Είναι η τρίτη οργάνωση που πάτε σήμερα, δεν κάνω λάθος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχόμαστε να σας έχουμε κοντά μας και στο μέλλον. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ και εσάς που δίνετε αυτή την προβολή στα παιδιά. Για τα παιδιά κυρίως. Μπράβο σας. Συνεχίστε με αυτόν τον τρόπο και εσύ και ο συνεργάτης σου, ο Πάρης. Είστε πάντοτε εδώ. Ευχαριστώ πολύ.